Οι επικεφαλείς των παρατάξεων της αντιπολίτευσης, Σάκης Βλέτσας, Χρυσόστομος Βούζας και Τάκης Τζίμας, άσκησαν σκληρή κριτική για τα όσα έκανε και δεν έκανε η Δημοτική Αρχή. Μόνο το κονιάκι και τα βουτήματα, γιατί είναι το επίσημο πλημόσυνο των πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής. Παρίσταται μόνο το 1/3 περίπου των Προέδρων και πολύ ελάχιστοι συνδημότες. Δεν διαψεύσατε τις αρνητικές προσδοκίες των συνδημοτών μας για λίγο έργο και λίγη παρουσία στην κοινωνική πολιτική, στην καθημερινότητα, στα έργα, στα πολιτιστικά και γενικότερα. Πετύχατε αρκετά πράγματα. Πετύχατε την αύξηση των δημοτικών τελών. Πετύχατε να προτείνετε απομάκρυνση των σχολείων της Ελαιούσας αντί για την απομάκρυνση του υποσταθμού της ΔΕΗ. Αυτό προτείνατε. Πετύχατε να φτύνουν τα χέρια τους οι εργολάβοι των αιωλικών πάρκων, όπου αντί να διαπραγματευτείτε σκληρά και από πριν, άκρητα, είπατε το ναι στα τεμπρατολογικά. Πετύχατε έργα των οποίων τις μελέτες, πολλές από τις μελέτες είχαμε φροντίσει να τις έχουμε στο μέγιστο βαθμό έτοιμες, να τα καθυστερήσετε για 2 χρόνια, με αποτέλεσμα να έχουν επιστολές από τη Διαχειριστική Αρχή του ΕΣΠΑ για ενδεχόμενη απένταξη. Πετύχατε να χάσετε το κούσουλα για την Πεδόπολη με τις άστοχες ενέργειές σας. Πετύχατε να παραμείνει άπρακτος και άφωνος ο σύνδεσμος παρακαλάμενων δήμων, του οποίου έχουμε και την Προεδρία για το μέγιστο θέμα της ρήπανσης του Καλαμάρ. Κύριε Δήμαρχε, ο Δήμος Ζήτσας κοιμόταν νυχθημερών αυτό το πρώτο διάστημα εφαρμογής του Καλλικράτη. Θερμά συλληπιτήρια. Αυτός ο Δήμος ήθελε ένα πράγμα μόνο. Ένα πράγμα. Σας το είχα πει από τις πρώτες συνεδριάσεις του Συμβουλίου, ότι χρειαζόταν έναν συνολικό σχεδιασμό. Να μελετήσουμε το Δήμο, να καταγράψουμε τα συγκριτικά του πλεονεκτήματα ή και τα μειονεκτήματά του, και από εκεί και πέρα αυτό να είναι μπούσουλας, οδηγός και για τη διοίκηση του Δήμου και για την αντιπολίτευση για το πώς πρέπει να πορευτούμε. Ούτε αυτό χρειαζόταν λεφτά. Διότι αν λίγο παρακολουθήσετε το τι συμβαίνει γύρω σας και γύρω μας, αυτά εδώ τα δύο είναι του Εθνικού Μετσόβιου του Πολυτεχνείου. Είναι η ολοκληρωμένη μελέτη για την ανάπτυξη των τζουμέρκων. Την έκανε τσάμπα το Πολυτεχνείο για τα τζουμέρκα. Όπως και αυτό εδώ πέρα το βιβλίο είναι η μελέτη για το Μετσόβιο που την έκανε τσάμπα το Πολυτεχνείο. Με έδρα το Μετσόβιο. Και ακολούθησε στην πορεία και η εικόνηση. Αυτοί πλέον οι Δήμοι έχουν κούσει. Βέβαια, αφού δεν έγινε αυτός ο σχεδιασμός, μπήκατε σε επιμέρους μπαλώματα και λογικό είναι. Και λογικό είναι. Ακούω διαρκώς ότι φτιάξατε τον οργανισμό του Δήμου. Επειδή είμαι πολλά χρόνια στην αυτοδιοίκηση και ξέρω τι είναι αντιγραφή στην αυτοδιοίκηση και τι όχι, αυτά τα πήρα έτοιμα. Λυπούμε ειλικρινά, σας το λέω ως άνθρωπος και ως δημότης αυτού του Δήμου, που ενώ το Περιφερειακό Συμβούλιο την προηγούμενη εβδομάδα δικαίωσε πλήρως την δηλητήρια αναφορά που κατέθεσε η παράταξή μου και εγώ για το τι συμβαίνει σήμερα στο Καλαμάρ, δεν σας περίσσεψε ούτε ένα γραμμάριο μελάνης να βγείτε και να πείτε ότι πράγματι αυτά συμβαίνουν στο Καλαμάρ. Και θέλω να δω τώρα που στις 19 του Νοέμβρη θα μεταβώ μαζί με τους νομικούς συμβούλους στις Βρυξέλλες για να καταθέσουμε στον Επίτροπο Περιβάλλοντος τα όσα έχει πει ο φίλος στα κανάλια, ότι πράγματι γινόταν και πήγαινε ο βιολογικός ανεπεξάρτητος στον Καλαμάρ, το τι είπε προχθές η Καλογιάννη και ο Καχρημάνης, να δω ο Δήμος Ζήτσας αν θα συνεχίσει να είναι απόν. Που έρχονται αυτή την εβδομάδα και που θα κρεμίσουν ό,τι έχει απομείνει όδιο, σε καιρούς που το σύνολο των μαρικών στρωμάτων βρίσκεται σε κατάσταση εξαθλίωσης, έρχεται η τοπική διοίκηση, οι δήμοι δηλαδή και οι περιφέρειες και όλοι οι πρόσωποι του Δήμος και δίνουν χέρι βοηθείας σε αυτή πραγματικά
την πιο σκληρή αντιλαϊκή πολιτική. Πέρασαν 2 χρόνια από τις τοπικές εκλογές και την εφαρμογή του αντιδραστικού πραγματικά νόμου της διοικητικής μεταρρύθμισης, του Καλλικράτη, και επιβεβαιώνεται η βασική εκτίμηση της λαϊκής συσπήρωσης και του ΚΚΕ ότι αυτός ο νόμος αποτελεί βασικό εργαλείο για την προώθηση και εφαρμογή της αντιλαϊκής πολιτικής τοπικά, στην τοπική διοίκηση. Δείτε πως η εφαρμογή του Καλλικράτη έρχεται ειδικά σήμερα να προσθεθεί στην κυριολεξία στην επικοίνωση της ζωής της λαϊκής οικογένειας. Που ενώ οι εργαζόμενοι, τα λαϊκά στρώματα, δικαιούνται αποκλειστικά δημόσιες και δωρεάν υπηρεσίες και έργα, σύμφωνα με τον πλούτο που αυτοί τον παράγουν, όχι μόνο δεν τις έχουν, αλλά πληρώνουν από πάνω δυσβάστακτους φόρους, χαράξα, τέλη για υπηρεσίες που ήδη τις έχουν πληρώσει